Είχαν παραγγείλει βαγόνια χωρίς τουαλέτες στην Ελλάδα. Υπήρχε και αυτό. Θα βγαίνουν στο παράθυρο. Να σταματούσε το τρένο. Όχι καθόλου. Εν κινήσει θα χαμήλωνε την ταχύτητα. Ναι, δεν είναι. Όλα είναι. Πόρτα, λίγο κάνεις δουλειά. Αρκεί να πάρουν τη μίζα είναι όλες οι δουλειές. Λοιπόν, να καλημερίσουμε τον πρόεδρο του Σωματείου Μηχανοδικών του ΟΣΕ και τον Κώστα Γενιδούνια. Καλημέρα. Καλημέρα κύριε Βούλγαρη, καλημέρα κύριε Κατσούχα, καλημέρα και στους ακροατές σας. Τα λέτε και μόνοι σας. Νομίζω ότι περιγράφετε μια κατάσταση, έτσι. Ναι. Εμείς περιγράφουμε. Αυτά νομίζω ήταν από εκεί στη μετρική, έτσι, που λέμε εκεί, από την Κόρινθο. Είχαν βαγόνια χωρίς τουαλέτες. Υπήρχαν ναι, κάποια τα οποία βέβαια μόλις πήγαν να κυκλοφορήσουν αυτά τα βαγόνια, κύριε Βούλγαρη, ναι. Το 2010 έκλεισε η γραμμή, η οποία έχει ανακαινιστεί 2 μήνες πριν κλείσει. Άνοιξε δηλαδή τότε, αν θυμάμαι καλά, ήταν το καλοκαίρι του 2010, πλήρως ανακαινισμένη γραμμή. Εκατοντάδες εκατομμύρια ευρώ είχαν εξοδευτεί προς Άργος, Ναύπλιο, Τρίπολη, εκεί η περιοχή. Και τον Οκτώβριο του 2010 η γραμμή έκλεισε. Και τυχαία το πρόσωπο που την έκλεισε εκείνη την περίοδο σήμερα είναι και πρόεδρος της Hellenic Train, να τα λέμε και αυτά. Τι ωραία πράγματα είναι. Συμπτώσεις. Τι συμπτώσεις γίνονται γάμο. Ναι, είναι συμπτώσεις οι οποίες όταν είναι επαναλαμβανόμενες μόνο τυχαίες δεν είναι, έτσι. Αλλά ας τα λέμε και αυτά γιατί είμαστε σε μια περίοδο τώρα που πάλι κλείνουν γραμμές, οδοντοτός να πω εγώ για παράδειγμα, έτσι. Και εμείς οι σιδηροδρομικοί που ζούσαμε και το 2010 βλέπουμε πάλι τα ίδια πρόσωπα στο τιμόνι κάποιων εταιριών και απορούμε πραγματικά πώς αυτό συμβαίνει. Και είχαν και βαγόνια που δεν τέριαζαν και στις ράγες κάποτε, εκτός από αυτά που δεν είχαν τουαλέτες, σωστά? Υπήρχαν κάποιες τέτοιες. Αυτά είναι στο παρελθόν. Τότε εμείς ήταν ο πρώτος καιρός που εργάζομαστε στο σιδηρόδρομο. Είχαμε ακούσει και εμείς για κάποιες τέτοιες περιπτώσεις. Έγιναν κάποιες επιδιορθώσεις στο τροχαίο υλικό τότε για να κυκλοφορεί στη μετρική γραμμή στην Πελοπόννησο, ήταν αυτά τα φαινόμενα. Και μετά άρχισαν αυτά τα τρένα να κυκλοφορούν. Για πολύ μικρό όμως χρονικό διάστημα, σας λέω και πάλι σε 2-3 μήνες μετά, οι γραμμές της Πελοποννήσου έκλεισαν. Η μόνη κουκίδα που έχει μείνει στην Πελοπόννησο σήμερα είναι ο προαστιακός της Πάτρας, που πηγαίνει μέχρι τα Καμίνια και το Ορείο, και το πύργος Κατάκολο Ολυμπία, το οποίο εξυπηρετεί εκεί τους τουρίστες με τα καράβια και τα κρουαζιερόπλια που έρχονται για να πηγαίνουν στην αρχαία Ολυμπία. Αυτές είναι οι δύο νησίδες, οι αυτόνομες να το πούμε, που λειτουργούν. Θεσσαλονίκη και Αλεξανδρούπολη συνδέεται? Όχι. Από το 2020 το Γενάρη έχει σταματήσει αυτό, η σύνδεση αυτή. Εδώ δεν συνδέεται η Δράμα. Να φτάνουμε στη Δράμα, κύριε Βούλγαρη, θα ήταν και ένα θετικό νέο. Δεν συνδέεται από το 2020 στη Θεσσαλονίκη με την Αλεξανδρούπολη. Δεν συνδέεται η Αλεξανδρούπολη με την Κομοτηνή και την Ξάνθη. Υπάρχουν κάποιες ενέργειες τοπικών φορέων προκειμένου να δημιουργηθούν τουριστικά τρένα στην περιοχή του Νέστου. Δεν είναι αυτή η προσέγγιση που δίνουν τα συνδικάτα εδώ στο σιδηρόδρομο. Τα συνδικάτα θέλουν να αναπτυχθεί ο σιδηρόδρομος και να συνδέεται η Θεσσαλονίκη με την Αλεξανδρούπολη. Είναι και το εμπόριο, δεν είναι τι τουριστικό τρένο. Εδώ μιλάμε για εμπόριο, μιλάμε για λεφτά, μιλάμε για σιδηροδρομικούς άξονες. Εγώ θα σας πω ότι υπάρχει τεράστιο ενδιαφέρον από την πλευρά εξ Ανατολών, από την Τουρκία, για πορτιά εμπορικά, τα οποία τώρα σήμερα μεταφέρονται μέσω της Βουλγαρίας. Δηλαδή μέσω του Σβίλεγκραντ περνάνε στην Βουλγαρία. Σε γραμμές δηλαδή οι οποίες βρίσκονται, στις οποίες θα μπορούσαν να δημιουργηθούν υποδομές εδώ στην Ελλάδα, να δημιουργηθούν θέσεις εργασίας σε περιοχές οι οποίες υπάρχουν και πολύ σοβαροί εθνικοί λόγοι. Δεν έχει ασχοληθεί κανείς, περνάνε τα χρόνια, χάνονται ευκαιρίες. Αυτό τώρα θέλουν να ενισχύσουν ανταγωνιστικά μέσα, περιμένουν τον ιδιώτη που θα έρθει να πάρει τη δουλειά. Γιατί αν δεν κάνω λάθος, όπως συζητούσαμε πριν και για τον πολιτισμό, αν δεν κάνω λάθος, το κόστος το έχει ο φορολογούμενος, δηλαδή τις υποδομές, και τα εισιτήρια τα παίρνουν οι ιδιώτες, έτσι δεν είναι, ή κάνω λάθος? Ναι, και ο φορολογούμενος μέσω της επιδότησης που λαμβάνουν οι ιδιώτες, οι operator που πραγματοποιούν
επιβατικά δρομολόγια, πληρώνει επιπλέον και την ενίσχυσή τους για τις άγωνες γραμμές. Τα 50 εκατομμύρια αυτά κάθε χρόνο που δίνονται στη Χελένη. Είμαστε γαλαντόμητοι, τίποτα ατυχία είμαστε. Εντάξει, αυτό είναι μια πρακτική, κύριε Βούλγαρη, η οποία γίνεται. Δηλαδή, οι ακτικές γραμμές όντως έχουν πρόβλημα και πρέπει να επιδοτούνται και στα πλοία συμβαίνει. Το θέμα είναι ποια είναι η συνολική πολιτική για το σιδηρόδρομο. Αυτό λέω, ναι, για τους σιδηροδρομικούς άξονες. Αυτό είναι σημαντικό θέμα και για την οικονομία. Δεν είναι το αν θα συνδέσεις να πάει τώρα, ας πούμε, από τη Θεσσαλονίκη στην Κομοτηνή κάποιος ή, ας πούμε, φοιτητής ή αυτό. Εδώ δεν είναι μόνο αυτό, είναι και αυτό. Είναι και η ασφάλεια. Αλλά εδώ μιλάμε για την οικονομία της χώρας. Για να μην πω ότι είμαστε μοναδική χώρα, νομίζω είμαστε και η μοναδική χώρα που δεν συνδεόμαστε σιδηροδρομικώς με άλλη ευρωπαϊκή χώρα. Ναι, και αυτό συμβαίνει από το 2020, έτσι. Υπήρχαν πριν και δρομολόγια, το 2010 κόπηκαν τα δρομολόγια από την Τουρκία προς την Ελλάδα. Εκεί υπήρχε κάθε μέρα δρομολόγιο το οποίο έκανε αυτή την διαδρομή, Θεσσαλονίκη δηλαδή Κωνσταντινούπολη. Κόπηκε αυτό το 2010. Μα θυμάμαι και το μακαρίτι το μπουτάρι που διαφήμιζε εκεί το τουριστικό ενδιαφέρον των Τούρκων, ας πούμε, για την πόλη. Ναι. Κοιτάξτε, είναι πολιτικό ζήτημα το πώς θα συνδεθεί η ενδοχώρα, το πώς θα συνδεθούν τα λιμάνια με τους σιδηροδρομικούς άξονες. Δηλαδή, άλλο αυτό. Ναι, στη Ραφίνα δεν πάει, στο Λαύριο δεν πάει, πουθενά δεν πάει. Γιατί όλα αυτά τώρα που συζητάμε δεν είναι ένα τρένο, μια γραμμή, είναι λεφτά για το κράτος, είναι εμπόριο. Να συζητήσουμε την Πάτρα, να συζητήσουμε ότι εγώ θα σας πω μόνο το εξής, αν δούμε την κίνηση με τα φορτηγά και τις ανταλίκες στην Εγνατία Οδό, έτσι, που διασχίζουν την Εγνατία Οδό για να φτάσουν στην Ιγουμενίτσα, ωραία, για να φτάσουν, που διασχίζουν όλο αυτό τον οδικό άξονα, πόσο πιο απλό θα ήταν, αλλά και κερδοφόρο, γιατί κυρίως είναι ξένα φορτηγά αυτά, έτσι, και ανταλίκες, πόσο πιο απλά θα ήταν να υπάρχει αυτή η σιδηροδρομική Εγνατία, η οποία έχει σχεδιαστεί κάποια στιγμή το 2018, αν θυμάμαι καλά, και είχε μπει και χρηματοδότηση από την Παγκόσμια Τράπεζα τότε να το χρηματοδοτήσει το έργο. Πόσο θα άλλαζε η οικονομία της χώρας αν συνδέαμε την ενδοχώρα με το σιδηρόδρομο. Δεν θα πω μόνο, θα πούμε και για το στεγαστικό, μπορούμε να πούμε ότι θα μπορούσε κάποιος να μένει περιαστικά και όχι στο κέντρο της Αθήνας ή στο κέντρο της Θεσσαλονίκης. Και γιατί δεν γίνεται αυτή η ανάπτυξη του σιδηροδρόμου. Ας δούμε τι λέει το Ευρωκοινοβούλιο εχθές. 1,4 επιβάτες στον πληθυσμό για το τρένο, τελευταία χώρα η Ελλάδα στην Ευρώπη, έτσι, που χρησιμοποιεί το τρένο. 14,6 επιβάτες που χρησιμοποιούν το οδικό λόμπι, τα κτέλ. Τρίτη η Ελλάδα σε όλη την Ευρώπη στην χρησιμοποίηση των μέσων μεταφοράς αυτών. Γιατί συμβαίνει αυτό? Το οδικό λόμπι, τα διόδια, έτσι. Συμφέρονται τοπικά, δεν επιτρέπουν να αναπτυχθεί το πιο λαϊκό, το πιο οικονομικό και το πιο φιλικό προς το περιβάλλον μέσο που είναι ο σιδηρόδρομος. Και βέβαια και αυτό μπορεί να φέρει λεφτά. Εγώ επιμένω σε αυτό. Δεν είναι αυτό που κάνουν με τους ιδιώτες, με τα κτέλ κτλ. Αλλά το Λαύριο, γιατί δεν έχει ενωθεί? Η Ραφίνα, γιατί δεν έχει ενωθεί? Πήγαινα σε ένα κυκλαδονί στις προάλλες. Η Ραφίνα είναι ένας στενός δρόμος για να πας στο λιμάνι. Αν γίνει ένα τροχείο εκεί, πάει, δεν μπαίνει σε καράβι. Και έχουν δώσει την εντύπωση στον κόσμο ότι λιμάνι είναι ένα σημείο που πας, μπαίνεις σε ένα καράβι, πας σε ένα νησί, κάνεις 5 μέρες διακοπές και ξαναγυρνάς. Ακριβώς. Κανείς δεν έχει ασχοληθεί με την ανάπτυξη και τι σημαίνει για την οικονομία ο σιδηρόδρομος και το λιμάνι. Ακριβώς. Να πούμε ότι από τον Πειραιά, εγώ θα πω το λιμάνι που είναι αναπτυγμένο τέλος πάντων, έτσι. Υπάρχουν τεράστιες δυνατότητες, πραγματικά τεράστιες δυνατότητες για να εξάγονται φορτία στην Βόρεια Ευρώπη ή στο λιμάνι της Θεσσαλονίκης και δεν υπάρχουν σιδηροδρομικές αυτές υποδομές οι κατάλληλες προκειμένου αυτός ο όγκος των εμπορευμάτων να διοικητευτεί μέσα του σιδηροδρόμου. Έτσι, με αποτέλεσμα τι συμβαίνει σε γειτονικές χώρες, στο Κόπερ, στη Σλοβενία. Χάνουμε τη μάχη των λιμανιών, αυτό συμβαίνει. Τα παίρνουν και δουλειά οι άλλοι. Στην Τουρκία, που τους κοροϊδεύουμε πολλές φορές για την οικονομία τους, ας ψάξει κάποιος από τους αγροτές να δει τι επενδύσεις έχουν γίνει στην περιοχή της Ανδριανούπολης με το λιμάνι του Ασάγια. Πόσο έχουν αναπτύξει το σιδηρόδρομο και πόσο ανταγωνιστικά λειτουργούν στην Αλεξανδρούπολη, που εμείς τη διαφημίζουμε τόσα χρόνια και ποτέ δεν την αναπτύξαμε. Δηλαδή η Ελλάδα τι πρέπει να γίνει? Μια χώρα παροχής υπηρεσιών τουριστικών μόνο? Είναι κέρια πολιτικό το ζήτημα της ανάπτυξης των σιδηροδρομικών μεταφορών και εγώ δεν βάζω τι συμβαίνει στη Γερμανία, στην Ολλανδία, που άντε είναι και χώρες με παιδινές. Ας δούμε τι συμβαίνει στην Τουρκία δίπλα μας, στη Βουλγαρία.
Μου θυμίζει τώρα, θυμάμαι μάλλον, τι πάω και θυμάμαι και εγώ ώρες τον αντιπρόεδρο τώρα της κυβέρνησης, τον κύριο Χατζηδάκη, να λέει ότι ηγούμαστε της 4ης βιομηχανικής επανάστασης. Έχει χιούμορ. Δηλαδή και το άκουσα μετά ως αναπαραγόμενο έτσι, προϊόν να το λένε όλα τα στελέχη της Νέας Δημοκρατίας. Και λέω, εδώ δεν έχουμε δηλαδή βασικές λειτουργίες, αυτά που περιγράφεται τώρα, και κάθονται και πουλάνε. Πάντως, να πούμε στον κύριο Χατζηδάκη ότι η πρώτη βιομηχανική επανάσταση είχε γίνει με το σιδηρόδρομο. Ναι, βέβαια, με το σιδηρόδρομο. Μα ακόμη και στις ταινίες western, ο εξυγχρονισμός, η ανάπτυξη ήταν από το σιδηρόδρομο. Και το Green Deal, που συζητιέται στην Ευρωπαϊκή Ένωση όλα αυτά τα χρόνια, προβλέπει την ανάπτυξη των οδικών μεταφορών. Σας λέω και πάλι, είναι πολύ ισχυρά τα συμφέροντα τα οποία αντιμάχονται στο σιδηρόδρομο στην Ελλάδα, αποτελώντας όμως τροχοπέδι συνολικά για την ελληνική οικονομία. Κερδίζουν κάποιοι μέσω της μη ανάπτυξης του δρόμου, χάνουν όμως και το κοινωνικό σύνολο. Έτσι, δεν μπορεί ο φοιτητής, αυτό που είπατε πολύ σωστά, από τη Θεσσαλονίκη να πάει στην Αλεξανδρούπολη, στην Ξάνθη, στην Κομοτηνή, στη Δράμα. Έτσι, δεν μπορεί να πλησιάσει περιοχές όπως που είχαν ισοδρομικές. Δηλαδή, συγγνώμη για τη διακοπή. Αν ένας εδώ παιδί που ζει στην Αθήνα περάσει την νομική Κομοτηνής, πρέπει να πάει ή απευθείας με κτέλ ή να πάρει το αεροπλάνο ή να πάει μέχρι τη Θεσσαλονίκη και από εκεί να πάρει το κτέλ να πάει στην Κομοτηνή. Ή να πάει στην Κωνσταντινούπολη και από εκεί να πάρει αυτό να γυρίσει, να έρθει ο. Πάντως με τις τιμές των αεροπορικών εισιτηρίων, κύριε Καψόχα, πιο φθηνά θα του βγει να πάει στην Κωνσταντινούπολη. Γιατί εδώ ο κύριος Χατζηδάκης, θυμάστε, μας έλεγε το 2009 θα πουλήσουμε την Ολυμπιακή και θα χτίζουμε ένα νοσοκομείο κάθε μήνα, κάθε χρόνο, όπως το έλεγε. Όποιος θέλει να ταξιδέψει αυτή την περίοδο σε νησιά ή σε ακριτικές περιοχές της χώρας ή και στην υπηρετική χώρα, ας ψάξει να δει τις τιμές των εισιτηρίων. Στην ενδοχώρα μιλάω, έτσι, δεν μιλάω στο εξωτερικό. Είναι πιο φθηνά να πας κάπου στο εξωτερικό παρά να ταξιδέψεις σε αυτή την περίοδο εντός της χώρας. Έτσι. Οπότε δεν είναι καθόλου αστείο. Αυτό είναι πιο πιθανό να πας στην Κωνσταντινούπολη και να φτάσεις φθηνότερα στην Κομοτηνή παρά να πας στην Αλεξανδρούπολη. Δυστυχώς. Τώρα ήθελα να πούμε λίγο έτσι από τι αντίκτυπο ή τουλάχιστον απόϊχο να πω έχει αυτή η ξαφνική παραπομπή Τριαντόπουλου για το μπάζωμα, το οποίο δεν ήταν μπάζωμα, μας λέγανε και μας εξηγούσαν ότι δεν. Εδώ καμάρωνε ότι σε 3 μέρες έλυσε το πρόβλημα. Ναι, και ότι όλα αυτά λέει μας λέγανε ότι το κάνανε γιατί μπας περιπτώσει θέλαν να μπουν οι γερανοί για να καθαρίσουν το πεδίο και το κάνανε το ίδιο βράδυ δηλαδή και τα... Κοιτάξτε, όλη αυτή η κατάσταση καταρχήν έχουμε το πρώτο ότι καταραίει αυτό που είχαμε ακούσει και θυμάστε στη Βουλή, είστε για τα μπάτζα. Ναι, βέβαια. Το είχαμε ακούσει και αυτό. Λοιπόν, ο κύριος Φλωρίδης, ο οποίος κάποιοι τώρα τον προτρέπουν να παραιτηθεί για αυτό το λόγο. Υπάρχει καταρχήν το πρώτο το οποίο είναι ένα γεγονός, το οποίο υπάρχει ένας αντισυγγελέας, ο οποίος λέει ότι πρέπει να παραπεμφθεί σε ειδικό δικαστήριο, να παραπεμφθούν κάποιοι, η αρχή γίνεται να πούμε εδώ, διαρευνούνται και άλλες ευθύνες πολιτικές και για τον κύριο Καραμαλή. Έχουμε καταθέσει και εμείς ως συνδικάτο στον Άριο Πάγο για το ότι έχει κατηγορηθεί ο κύριος Καραμαλής και εξετάζεται αυτή την περίοδο. Ως συνδικάτο μηχανοδηγών εννοώ, έχουμε παραστεί και έχουμε δώσει κατάθεση, μας έχουν καλέσει. Τι συνέβη εκείνη την περίοδο? Όλες οι ενέργειες που έγιναν με τον τρόπο που έγιναν εμπόδισαν στο να γίνει σωστή έρευνα στο πεδίο. Αυτό είναι η ουσία και αυτό είναι προφανώς οδηγεί τους πολιτικούς αυτούς, κάποιους δικαστές να τους οδηγήσουν στο ειδικό δικαστήριο. Γιατί πολύ απλά δεν έγινε σωστά η έρευνα στο χώρο, δεν έγινε σωστά η έρευνα στο πεδίο, δημιουργήθηκαν πολλά ερωτηματικά, μετά καλλιεργήθηκαν και πολλές θεωρίες γύρω από αυτά, με αποτέλεσμα και εγώ θα το πω κιόλας ότι με βάση αυτές τις θεωρίες υπήρξε μετά από προσανατολισμός της κοινής γνώμης από το βασικό αίτιο του ατυχήματος, το οποίο ήταν η μη λειτουργία των συστημάτων ασφαλείας και το ότι 2 τρένα κινούνταν στην ίδια γραμμή για 13 λεπτά, το ένα με τοπικά με το άλλο, και κανείς δεν τα έβλεπε. Έτσι. Και πραγματικά η αγωνία του τότε του να γίνουν λαμπίκο όλα, μέχρι και αυτό είχαμε διαβάσει ότι είχε υποθεί, έτσι. Πραγματικά προκαλούσε και σε εμάς εντύπωση. Ένα σοβαρό κράτος θέτει τις αρμόδιες αρχές επιτόπου στο πεδίο, τους δίνει τη δυνατότητα να κάνουν πλήρη έρευνα του χώρου, να υπάρχουν όλα τα στοιχεία που μπορεί να ζητηθούν από μια τέτοια έρευνα, προκειμένου να μην δημιουργείται κανένα ερωτηματικό σε κανέναν
μετά και να καλλιεργούνται διάφορες θεωρίες ή να υπάρχουν αμφιβολίες ακόμα και στους συγγενείς των θυμάτων μέχρι σήμερα, γιατί προσπαθούν να αναζητήσουν αιτίες μόνοι τους κυρίως γύρω από το ατύχημα. Έτσι, γύρω από τις συνθήκες στις οποίες χάσαν τις ζωές τους οι άνθρωποι τους. Δυστυχώς αυτό έγινε εκείνες τις μέρες τις 3. Υπήρχε μια καλλιέργεια, ένα κλίμα από ό,τι φαίνεται, να τελειώνουμε, να τα μαζέψουμε όλα προκειμένου να ανοίξει η γραμμή. Αυτή ήταν η αγωνία των υπευθύνων. Υπήρχε και μια πίεση προς εμάς τους μηχανοδηγούς. Αν θυμάστε τότε είχαμε 20 μέρες συνεχόμενη απεργία. Δεν κλείσαν τα τρένα τότε επειδή δεν ήταν ότι δεν κυκλοφορούσαν τα τρένα επειδή υπήρχε κάποια εντολή και κλείνουμε το σιδηρόδρομο πολιτική. Οι μηχανοδηγοί αντιδρούσαμε και δεν ανέβαιναμε στα τρένα. Μέχρι να διασφαλιστούν. Για λόγους ασφαλείας, έτσι. Βεβαίως. Μέχρι να διασφαλιστούν τα μίνιμουμ που θα έπρεπε να γίνουν για τη διέλευση των τρένων από τις σύραγγες, να ληφθούν οι απαραίτητες διασφαλίσεις ότι θα προχωρήσουν επιτέλους τα έργα, είχαν μειωθεί μετά οι ταχύτητες, είχαν στελεχωθεί σταθμοί, είχαν γίνει πράγματα τα οποία μπόρεσαν τουλάχιστον να δώσουν το μίνιμουμ και ο περιορισμός των δρομολογίων τότε, το μίνιμουμ προκειμένου να κυκλοφορούν τα τρένα, να επανακυκλοφορήσουν τα τρένα. Μάλιστα. Να σας ευχαριστήσουμε πολύ, κύριε Γενιδούνια. Εγώ ευχαριστώ, κύριε Βουλγάρη, κύριε Καψούγα. Καλή συνέχεια. Να είστε καλά. Καλημέρα. Ήταν ο Κώστας Γενιδούνιας, πρόεδρος του Σωματείου Μηχανοδηγών.